Έφαγα Rickroll από το Temu. Λοιπόν, που λέτε, πρόσφατα πριν 2 εβδομάδες έκανα μια παραγγελία από το Temu. Πήρα 2-3 μικροπράγματα να φτιάξω το δωμάτιό μου, λεντάκια και διάφορα τέτοια, και μέσα σε αυτά ήταν και μια αφίσα. Συγκεκριμένα η αφίσα που πήρα είναι αυτή εδώ. Είναι από το άλμπουμ των Arctic Monkeys στο AM. Και όπως πολύ καλά είδατε και παρατηρήσατε, ελπίζω, δεν ξέρω αν δεν το είδατε, φάση είναι ξεκάθαρο. Εδώ κάτω έχει ένα Spotify scanner ή QR code, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό. Άρα εγώ λέω ok cool, λογικά θα είναι από το album, ξέρω εγώ, το AM, από τους Arctic Monkeys, και θα με εμφανίσει στο Spotify. Αλλά όπως ήδη έχετε καταλάβει ότι το δοκίμασα, έγινε αυτό. Οπότε ναι, οι Κινέζοι φάση είχαν έμπνευση. Οκ, πλάκα έχει, αλλά θα ήθελα να είχε το άλμπουμ όντως. Θα σας βρω. Τέλος πάντων, αν θέλετε να παραγγείλετε και εσείς Temu και να φάτε Rickroll, πολύ απλά πατάτε το link που υπάρχει στο description και κερδίζετε 100 ευρώ στην πρώτη σας παραγγελία. Οπότε πολύ απλά πηγαίνετε και κάντε εγγραφή από το link που έχω στο description. Περπιτώντας, το μικρόφωνο που έχω εδώ είναι από το Temu. Οπότε καταλαβαίνετε την ποιότητα και λέει ακούγεται σκατά τώρα. Επίσης, αυτό το βίντεο είναι το πρώτο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Σε αυτό το κανάλι θα ανεβαίνουν βίντεο για το πώς μπορείτε να βγάζετε λεφτά online. Οπότε αν θέλετε να μάθετε και άλλα σχετικά με αυτά τα πράγματα, απλά ρίξτε ένα subscribe και μείνετε συντονισμένοι. Ελπίζω να λειτουργεί το μικρόφωνο.